Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο Small Talk by Anytime. Εδώ που συζητάμε με τα παιδιά για την οδική ασφάλεια και συμπεριφορά. Υπάρχει κάτι που λέγεται κοκ. Τι είναι ο κοκ? Είναι ένας άνθρωπος που λέει συνέχεια να προσέχουμε στον δρόμο. Ο κοκ είναι ένας άνθρωπος. Ο κύριος Κοκ. Ο κύριος Κοκ είναι Έλληνας? Όχι. Από πού είναι? Από την Ισπανία. Πόσα αυτοκίνητα έχει η Ελλάδα? Πάνω από 10.000. 40. 2.000. 500.000. Δεν τα έχω μετρήσει. Να σας δείξω μερικά από τα σήματα που έχουμε στο δρόμο, να μου πείτε τι πιστεύετε ότι είναι το καθένα. Αυτό. Ότι δεν επιτρέπονται οι τρομπέτες. Να μην χτυπάμε τα δέντρα. Δεν επιτρέπεται να περνάμε ζώα. Α, άρα το βλέπει αυτό το ελάφι και λέει όχι από εδώ. Ότι είναι επικίνδυνο να περπατάνε ελαφάκια. Δεν υπάρχει γειτονιά. Δεν υπάρχει γειτονιά. Ποιητικό, Σχεδόν έντεχνο τραγούδι αυτό που έγραψες. Πως εδώ αφήνεις το αυτοκίνητο σου, μου θες να το πάρει Ο γερανός. ο γερανός. Α, Μη ψαρεύουμε άλλο αυτοκίνητο. σωστά. Τα μηχανάκια πηγαίνουν στο δρόμο, πηγαίνουν πουθενά αλλού. Το πεζοδρόμιο. Μπορούν να πάνε στο πεζοδρόμιο. Ναι. Μπορούν να πάνε τα μηχανάκια στο πεζοδρόμιο. Ποτέ. Αλλά Όχι. αυτοί, ό,τι τους έρθει στο μυαλό το κάνουν τα μαχανάκια. Μίλησε μου, πες μου, τι έχεις δει? Τα έχω δει όλα. Να περνάνε με κόκκινο, να περνάνε εκεί που είναι απαγορευτικό. Είναι ξεκάθαρο ότι έχεις θυμώσει με τα μηχανάκια. Τι πιστεύεις ότι πρέπει να τους κάνουμε? Θα έρθει η αστυνομία να του βάλει φυλακή. Φυλακή λοιπόν. Σίγουρα. Μηχανάκι, πεζοδρόμιο, φυλακή. Τέλος. Κωνσταντίνος το είπε. Έχετε ανέβει ποτέ σε μηχανάκι? Εγώ όχι. Εγώ ναι. Στη Λευκάδα, όταν έκανα ποδήλατο, ήρθε ο Χρήστος και ανέβηκα πάνω στο μηχανάκι με τον Άρη. Το πες στη μαμά σου? Ναι. Τώρα το μαθαίνει αυτό? Ναι. Καλά θα πάει αυτό, Κωνσταντίνε, το ξέρεις. Κάποιες φορές δίνουν πρόστιμα. Πόσα λεφτά πιστεύετε ότι πρέπει να πληρώσει κάποιος αν κάνει κάτι που δεν πρέπει? 300. 500. 5. 5 ευρώ. Θέλετε να δώσουμε μια συμβουλή στους ανθρώπους που οδηγούν? Καλό είναι Να προσέχεις. Σταματάς. Να βάλεις ζώνη. Να μην κοιτάνε το κινητό τους όταν οδηγούν και Εξαιρετικό. Καθόμαστε ήρεμα. Δεν μιλάμε όταν κάποιος οδηγάει. Εσείς έχετε οδηγήσει ποτέ? Νομίζω ότι εγώ ναι, λέω. Για πες, Κωνσταντίνε, πού ήταν, στη Λευκάδα? Είναι Λευκάδα κι αυτό. Το περίμενα.